Ο Θεοφάνης Λουκάκης γεννήθηκε στη Σάρτη, Χαλκιδική, το 1953. Κατατάχθηκε ως οπλίτης στο Κέντρο Εκπαιδεύσεως Εφοδιασμού Μεταφορών το 1973 και το 1974 μετετέθη στην Ελληνική Δύναμη της Κύπρου. Εφωνεύθη εν δόξω στην 22 Ιουλίου του 1974 επί των θέσεων μάχης εξαιτίας εκρήξεως βλημάτων όλων 4 και 2. Κατά τη διάρκεια κατά την οποία αναμεινόταν εντός στρατοπέδου της Ελληνικής Δύναμης Κύπρου στην Κύπρο. Προήχθη μεταθανατίως στο βαθμό του έφεδρον ευπασιστή. Η ελληνική πολιτεία και το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, εκπληρώνοντας την υποχρέωση απέναντι στους οικείους του, παραδίδει σε αυτούς σήμερα τα οστά του ήρωα για να ταφούν στη μητέρα πατρίδα. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού, την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με βία μετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα ανδριωμένη. Χαίρε, ω χαίρε ελευθεριά. Παρουσιάστε! Εκεί μέσα εκατοικούσες πικραμένη, εντροπαλή και ένα στόμα καρτερούσες. Έλα πάλι να σου πει. Άργη να ήταν όλα σχεδόν. Γιατί τάσκιαζε η φοβέρα και τα πλάκωνε η σκλαβιά. Δυστυχής, παρηγορία μόνη σου έμεινε να λες, περασμένα μεγαλεία και διηγώντας τα να κλαις. Κι ακαρτέρι, φιλελεύθερη λαλιά, ένα εκτύπαε τ' άλλο χέρι από την απελπισιά. Και λες, πότε. Το πρωί στις 22 του μήνα, ένας όρος πέφτει και εκρήγνεται στο σημείο που ήταν ο Θεοφάνης. Συγγνώμη. Με το Σισμάνι και τον οδηγό από την Πάτρα. Τα φράγματα βρίσκουν το στόχο τους. Ο Θεοφάνης τεπημένος πέφτει πάνω στα πόδια του Βασίλη. Ο τρίτος στο χέρι. Έτρεξαν αμέσως οι πολεμιστές και τους μετέφεραν στο ιατρείο. Από εκεί και πέρα ο Σισμάνης δεν ξαναέδινε τον φίλο του τον Θεοφάνη. Τα λόγια είναι πολύ φτωχά για να περιγράψουν τον ερωισμό και την αυτοθυσία του Θεοφάνη και των συμπολεμιστών μας στον αγώνα που δώσατε. Όλοι οι ειδικάροι έπρεπε να γραφτούν με χρυσά γράμματα στη σύγχρονη ιστορία του ελληνισμού. Κεφάλι απ' τσερμιές και αποκρίνοντο από πάνω κλάψες, άλυσες, φωνές. Τότε σήκωνες το βλέμμα μες στα κλάιματα θολό και εις το ρούχο σου έσταζε αίμα, πλήθος αίμα ελληνικό. Σαν τον Άθωνα του Αγίου Όρους μοιάζει, που βλέπω κάθε πρωί από το σπίτι μου στη Σάρτη Συντονίας. Ώσπου να απολυθώ, θα βλέπω το όρος Τρόδος και θα σκέφτομαι ότι είμαι στο σπίτι μου. Σήμερα απολύθηκες. Τώρα πια θα βλέπεις τον Άθωνα του Αγίου Όρους και θα ξέρεις ότι είσαι στο σπίτι σου. Αθάνατος. Αθάνατος. Με τα ρούχα αιματωμένα ξέρω ότι έβγαινες κρυφά, να γυρεύεις εις τα ξένα, άλλα χέρια δυνατά. Μοναχή το δρόμο επήρες, εξανάλθες μοναχή. Δεν είναι εύκολες οι θύρες εάν η χρία της κουρταλεί. Άλλος σου έκλαψε εις τα στήθια, αλλά ανάσα συν καμιά. Άλλος σου έταξε βοήθεια και σε γέλασε φρικτά. Άλλοι ο ημές τη συμφορά σου, όπου εχαίροντο πολύ, σύρε,
Να βρες τα παιδιά σου, σύρε, ελέγαν οι σκληροί. Φεύγει ο πίσω του ποδάρι κι ολογλίγορα πατεί ή την πέτρα ή το χορτάρι που τη δόξα σου εκδημεί. Ταπεινότατη σου γέρνει η τρισάθλια κεφαλή, σαν πτωχού που θυροδέρνει κι είναι βάρος του η ζωή. Ναι, αλλά τώρα αντιπαλεύει κάθε τέκνο σου με ορμή που ακατάπαυστα γυρεύει ή τη νίκη ή τη θανάση. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων, τα ιερά, και σαν πρώτα ανδριωμένη, χαίρε, ο χαίρε ελευθεριά. Μόλις είδε την ορμή σου ο ουρανός, που για τους εχθρούς εις τη γη τη μητρική σου έτρεφε άνθια και καρπούς, εγαλήνευσε. Και εχήθη κατά χθόνια μία βοή και του ρίγα σου απεκρίθη πολεμόκραχτη φωνή. Όλοι οι τόποι σου σε εκράξαν, χαιρετώντας σε θερμά, και τα στόματα εφωνάξαν όσα αισθάνεσαι. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με μια μετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βρεμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα ανδριωμένη σαν πρώτα